Ήσυχα! Ήσυχα λόγω την Παναγία σου! Ήσυχα! Τι είναι ρε παιδιά, είναι δυνατόν! Θα με τρώγανε τώρα! Πέρασα και από άλλα κοπάδια ρε, όχι έτσι ρε! Εδώ αυτός ο δρόμος είναι για όλο τον κόσμο, δεν είναι για τα ματριά ρε παιδιά. Να τα προφυλάσεις τα ζώα σου. Άμα σου κάνω εγώ μήνυση, είμαστε νομικός. Ξέρεις πόσα εκατομμύρια θα δώσεις στο εξυπότη σου. Εδώ πέρα υπάρχουν και κοπάδια στο Λοιπόν, 1000 κοπάδια περνάμε κάθε τόσο. Αυτό το πράγμα δεν το έχει κανένας. No.